Πάμε. Να πάτε τα πουλιά. Πού πηγαίνει? Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Καλά. Τα παιδιά εδώ πέρα είναι εθελοντές, λίγο πιο πίσω κάνετε, που έχουν έρθει από την Αμερική και από την Αυστραλία για να βοηθήσουν τη φύση στην Ελλάδα. Λοιπόν, όπου έχει κόκκινη βούλα είναι από μέσα. Πόσα παιδιά είσαστε? 21. Βλέπετε πως φτιάχνονται. Πρέπει να ταιριάξετε τις γραμμές. Κατσαβίδι. Εκεί που έχει τις τριμπούλες βάζουμε τη βίδα μέσα για να τις στερεώσουμε. Κάτω. Τσουπ τσουπ. Παρακαλώ. Κάτω καλά πλάτα. Περίμενε, κάτι λάθος κάνω. Κάτι εσύ έκανες λάθος. Φέρε λίγο το κατσαβίδι. Δεν κάνουμε εμείς τώρα, κάνεις άλλο. Εντάξει, τα καταφέρνετε. Σιγά σιγά, δεν χρειάζεται. Το κρατάς, το αφήνω. Κατσαβίδι. Σιγά σιγά. Κατσαβίδι. Μιλάμε τώρα. Φέρε λίγο το κατσαβίδι. Το κατσαβίδι τελείωσε το κατσαβίδι. Και πες κατσαβίδι. Τι λέμε να φέρτε εδώ. Η τελίτσα από μέσα, αλλά αυτό είναι με αυτό, έτσι. Δεν πρέπει. Έτσι, τη βάλουμε. Ξέρετε τα νερά. Έτσι, Είναι η πρώτη που τελείωσε. Μέσα θα μπουν τα πουλάκια. Είναι η πρώτη. Είναι η πρώτη. Πού παίρνει αυτό? Can I take a picture of them too? That's good. Και εσείς τελειώσατε. Όχι, ο είναι και βλέπεις. Ο κύριος. Μοιραστούμε το εγώ χρωματίζω αυτό. Αλλά μην βλέπω ότι είναι φτιαγμένο έτσι. Έλα μωρέ, κοίτα τι ανακατεύτηκε με το μπλε. Σταματήστε. Είναι κόκκινο καλύτερα όλο αυτό. Λοιπόν, κάνεις μπλε. Κάνεις αυτό από εδώ. Είναι κόκκινο. Άρα, κάνουμε. Ωραία, Anyone you want. I know. We take a picture in our hands. Ready? Let's try. Τα δικά σου χέρια και τα δικά σου. I drew Αυτό έκανες εσύ. Πολύ ωραία. Θα το πάμε στο μουσείο. His fault. Red-handed. I think he's rather blue-handed. Don't you think so? Well, it's a little bird town, eh?
right, that's right. Come. He did it. All right. Oh wait, we have to. Иди допусти. Это